Να ξέρετε ότι θυμάστε το προηγούμενο βίντεο, όπως είμαι έτσι. Έγινε έτσι κανονικό στο skin μου. Εδώ είναι πάλι ο αδερφός μου. Το προηγούμενο βίντεο ήταν Stable guys, αυτό είναι Roblox. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το like και ξεκινάω. Θέλω να σας δείξω ένα πράγμα εδώ πέρα. Θα είναι μικρό βίντεο να ξέρετε, γιατί σε λίγο πρέπει να κλείσω το εδώ, δείτε λίγο. Αν πατήσετε εδώ πάνω σε αυτό εδώ, πάντα σε αυτό. Μπαίνετε εδώ, αυτό νομίζω το ξέρετε όλοι σας. Μπαίνετε εδώ. Και εδώ έχει αυτό το Merry Christmas, Happy Holidays. Δείτε πώς σας βγάζει. Εδώ πάνω σε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο. Όχι, ένα δώρο. It's a present. Πλάκα. Sorry που ακούγεται Stable guys. Sorry που ακούγεται Stable και στο σβήνω για να μην ακούγεται. Ακούγεται Roblox. Δυναμώνω λίγο την ένταση. Τώρα το ακούγεται τέρμα. Εδώ, πώς έπεσε. Κάπως έπεσα κι εγώ. Εγώ πάω να πάρω σπίτι νομίζω. Ναι, μετά θα πάμε. Brookhaven είμαστε. Νομίζω το ξέρετε. Πάμε σε ένα σπίτι. Και όχι, το επόμενο βίντεο δεν θα γίνει σήμερα, θα γίνει... Εγώ πάω για σπίτια. Νομίζω όχι αύριο. Πάμε στο 12. Ναι. Γιατί δεν μπορώ να βγάζω κάθε μέρα. Έχω βγάλει 3 σήμερα, 3. Ήρε, πήγα στο 12. Ναι, 12. Πάω εγώ στο 12. Περίμενα να πάρω σπίτι. Έχει κόσμο. Έχει κάποιους να πάρω μια πολυκατοικία. Εδώ είναι ο αδερφός μου και... Θα πάρω... Να μείνουμε μαζί. Ποιο να πάρω. Θα πάρω αυτό το σκούρο. Αυτό. Και θα πάρει ένα πολύ σκούρο που δεν είναι πολύ ωραίο, αλλά μπορεί να αλλάξει χρώματα. Θα του το αλλάξω εγώ. Εγώ θα το αλλάξω. Έλα εδώ. Θα κλείσει τη... Κάτσε να σου πατήσω. Να σε Έχετε βάλω. παρατηρήσει ότι εδώ έχει ένα τάφο. Είναι. Αλήθεια, ναι, έχω τάφο. Έχει. Εγώ κόλλησα γιατί μπήκα. Μπορώ να δω. Κι αλλού έχει τάφο. Δείτε λίγο. Βγήκα, βγάλε. Εδώ έχει τάφο. Γιατί πάρε ένα καρότσι, κόλλησα. Κόλλησες. Θα σε κάνω καρία. Ωραία, τον έβαλα και κάνουμε roommate. Να σου πατήσω. Πάτε roommate. Όχι, δεν είναι αυτό roommate. Έχω γίνει roommate και πάμε να δούμε. Πώς θα κάτσεις. Συμφωνείς. Εγώ έχω Ωραία, σου έχω ένα challenge. Θα πάω στον τάφο, κύριε. Κρυφτό. Πάμε κρυφτό. Στον τάφο. Άνοιξε λίγο την πόρτα. Ωραία. Άνοιξε τι. Θα πάω απ' έξω δυστυχώς. Να είχαμε πώς. Και... να σας δείξω αυτό και μάλλον αυτό το βίντεο θα είναι πάρα πολύ μικρό. Θα είναι short. Το έχετε παρατηρήσει αυτό. Το έχετε. Είναι τάφος. Λέει RIP. Δεν λέει RIP. Αλλά έχει τάφο. Και εδώ έχει γλυφιτζούρια. Τώρα είναι και Χριστούγεννα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το like και γεια σας παιδιά.